Έχουμε τον πρώτο μας καλεσμένο. Το πρωτάθλημα ξεκινάει μετά τη διακοπή για το Nations Cup, το οποίο ελάχιστη καταλάβαμε τι ακριβώς είναι. Μαζί μας η σημαία του Όφη, ο άνθρωπος ο οποίος πάλεψε και ποδοσφαιρικά και παραγωνικά για να ξεπεράσουν αρκετά θέματα που είχαν στην Κρήτη. Μαζί μας είναι ο Νίκος Μαχλάς. Καλησπέρα, Νίκο, από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα και από μένα από την Κρήτη. Καλησπέρα. Να υποθέσω ότι αυτή τη στιγμή ενεργό ρόλο στον Όφη δεν έχεις, έτσι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή όχι. Ναι, αλλά έχεις μια πλήρη εικόνα του τι ακριβώς συμβαίνει. Να μας δώσεις και εμάς μια εικόνα για το τι αναμένεται να αντιμετωπίσει ο ΠΑΟΚ στο Γεντί Κουλέ το ερχόμενο Σάββατο. Πώς βλέπεις την ομάδα του Όφη? Σίγουρα έχεις δει και τον ΠΑΟΚ, και ένα σχόλιο έτσι για το παιχνίδι που περιμένουμε να δούμε την ερχόμενη. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Νομίζω ότι, παιδιά, κάθε φορά που παίζει ο ΠΑΟΚ μέσα στο Ηράκλειο, μέσα στην Κρήτη, είναι ένα παιχνίδι με μεγάλο ενδιαφέρον. Ένα παιχνίδι που οι σχέσεις των δύο ομάδων είναι πάντα καλές και οι σχέσεις των φιλάθλων. Είναι ένα παιχνίδι που γίνεται ένα ντέρμπι, ας πούμε έτσι, μέσα στο Ηράκλειο, στο Γεντί Κουλέ. Είναι ένα δύσκολο γήπεδο, είναι μια ομάδα που στην έδρα της γιγαντώνεται, όπως φυσικά το ίδιο γίνεται και με τον ΠΑΟΚ. Απλώς θεωρώ ότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Ο ΠΑΟΚ πλέον έχει περάσει σε άλλο επίπεδο. Νομίζω ότι έχει ξεπεράσει αυτό που λέμε μόνο για την έδρα. Είναι και καλός και εκτός έδρας. Είναι τελείως διαφορετικά φέτος, δηλαδή πιστεύω ότι είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα από άλλες χρονιές. Είναι δεζαβαντάζ όντως για τον Όφη ότι ο ΠΑΟΚ έχει μια συνέχεια από πέρσι? Γιατί αν ο ΠΑΟΚ κάτι έκανε λάθος, νομίζω παραδοσιακά, είναι ότι δεν φρόντισε να έχει συνέχεια από χρονιά σε χρονιά, έτσι δεν είναι? Ναι, νομίζω ότι πλέον έχει μπει, γι' αυτό είπα ότι έχει περάσει σε άλλο επίπεδο πλέον ο ΠΑΟΚ. Το έδειξε τώρα στα προκριματικά, το έδειξε πέρυσι, με όλα αυτά που είδαμε και γίνανε στο ελληνικό ποδόσφαιρο, που κανονικά αυτός έπρεπε να ήταν πρωταθλητής, και τουλάχιστον καλύφθηκε με ένα κύπελο και έδειξε ποια ήταν η καλύτερη ομάδα. Αυτά περί του ΠΑΟΚ, γιατί πραγματικά είναι ένα σωματείο που κοσμεί αυτή τη στιγμή, είναι από τα καλύτερα σωματεία στην Ελλάδα. Είπες για το τι συνέβη πέρσι, και θα κάνουμε και μια παρένθεση, αλλά ως ποδοσφαιράνθρωπος που είσαι, είναι αρκετά άβολο να είσαι τέλος πάντων σε μια χώρα που το πρωτάθλημα δεν κρίνεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο? Είναι, ειδικά όταν βλέπεις ότι τις δυνατότητες της ομάδας σου και βλέπεις ότι πραγματικά κάνεις τόσο μεγάλη προσπάθεια όλα αυτά τα χρόνια και φτάνεις στο σημείο να είσαι τόσο καλός ώστε να σου αξίζει το πρωτάθλημα, και ειδικά όταν αγωνίζεσαι και παίζεις και είσαι ποδοσφαιριστής, ενεργός ή φιλάθλη, διοίκηση ή οπωσδήποτε, νιώθεις αυτή την πικρία μέσα σου που, ξέρεις, σου στερήσανε κάτι πολύ που το περίμενες πολλά χρόνια. Αυτό είναι κάτι που το νιώθουν όσοι αγωνίζονται μέσα στο κομμάτι αυτό, και σίγουρα, κοιτάξτε, αυτά πρέπει να αλλάξουν επιτέλους και πρέπει να γίνει κάτι διαφορετικό. Αλλιώς βλέπουμε ότι απομονωνόμαστε από όλη την Ευρώπη. Βλέπουμε ότι ευτυχώς μεμονωμένα κάναμε κάτι τώρα με τις ομάδες μας τα προκληματικά και βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Θεωρώ ότι εντάξει, είναι μεγάλη αδικία να όποιος το αξίζει πρέπει να παίρνει αυτό που το αξίζει. Επειδή δεν μιλάμε μόνο για τον ΠΑΟΚ. Ναι, γενικά. Επειδή έχει ζήσει ως παράγοντας και το ελληνικό ποδόσφαιρο εκτός από ποδοσφαιριστής, θεωρείς ότι οι παράγοντες κάνουν αυτό που πρέπει για να προστατεύσουν το προϊόν, ή έχουν μέσα από την πίεση μιας κακής αγοράς που όντως υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, αναγκάζονται και λειτουργούν με γνώμονα το αύριο και όχι το μεθαύριο, τέλος πάντων, και το μέλλον? Κοίταξε, να σου πω, θα σου μιλήσω ειλικρινά, σαν παράγοντας που υπήρξα και τα είδα από όλες τις πλευρές. Τα είδα στα ποδοσφαιριστές, τα είδα στα παράγοντας, τα είδα τις αδικίες, είδα τα καλά, είδα τα κακά, το πάντα. Θέλω να σου πω ότι το πρωτάθλημα και γενικά είναι δύο ταχύτητες, μπορεί να είναι τρεις ταχύτητες, και όλο αυτό έχει να κάνει με το οικονομικό σχέλος. Αν το οικονομικό σχέλος ήταν διαφορετικό, ίσως τα πράγματα να ήταν διαφορετικά για κάποιες ομάδες και για το πρωτάθλημα όλο. Θεωρώ ότι λοιπόν ότι δεν πρέπει να υπάρχει τεράστιο χάσμα. Σίγουρα δεν μπορεί να γίνει Όφη, ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ, ενδεχομένως βλέπετε
που έχει καταντήσει αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός. Θέλεις ένα πρωτάθλημα που να είναι κοντά όλες οι ομάδες. Σίγουρα κάποιοι θα ξεχωρίσουν γιατί ταξίζουν, γιατί έχουν περισσότερο budget, γιατί έχουν κόσμο, γιατί έχουν ιστορία, γιατί έχουν μάθει να πρωταγωνιστούν για το πρωτάθλημα και όλα αυτά. Αλλά αν δεν υπάρχει, αν υπάρχει αυτό το χάσμα, τότε πρέπει να λιγοστέψουν οι ομάδες, πρέπει να γίνει διαφορετικά όλο το θέμα. Γι' αυτό και βλέπεις ότι πολλές ομάδες και οι προέδροι και όλα αυτά κλείνουν κάπου. Δηλαδή θέλουν να έχουν την υποστήριξη κάποιου δυνατού. Καταλαβαίνεις. Αυτό είναι θέμα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο θέμα. Γιατί σου λέει κάπου πρέπει και εγώ να στηριχτώ, γιατί να με αδικήσουμε. Γιατί να χρειάζεται κάποιος κάτι τη βοήθεια. Ενώ κανονικά αυτά δεν έπρεπε να υπήρχε έτσι. Έτσι είναι. Ο Όφης σε τι κατάσταση είναι, τον έχεις δει, τον έχεις μελετήσει, είναι σε επίπεδα συνοχής καλά, είναι τέλος πάντων μια ομάδα η οποία έχει περιθώρια? Ναι, νομίζω ότι ο Όφης είναι για μένα, έτσι όπως είναι, άσχετα αν έχασε το τελευταίο παιχνίδι, είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα και έχει έμπειρους ποδοσφαιριστές, έχει καλή ομάδα. Είναι, δηλαδή μπορεί να, δεν είναι ομάδα που θα κινδυνεύσει να παίζει. Είναι ομάδα που θα πρωταγωνιστήσει να προσπαθήσει να είναι στα ψηλά, στα ψηλά στη βαθμολογία, να είναι ψηλά. Και νομίζω ότι έχει καλούς παίχτες, καλή ομάδα. Φαίνεται και ο προπονητής ότι έχει βρει το balance, ξέρει μετά από όλα αυτά τα χρόνια και το πάει το θέμα καλά. Νομίζω ότι είναι μια οργανωμένη ομάδα και θα κάνει καλά πράγματα στο πρωτάθλημα. Επειδή είδα το παιχνίδι με τον Πανετολικό, πιστεύεις ότι αδίκησε τον εαυτό του? Γιατί κακά τα ψέματα, μετά το 0-2, όταν έβγαλε ένταση μες στο παιχνίδι, έδειξε πολύ καλύτερα στοιχεία από αυτά που είχε δείξει. Αυτό που είδα εγώ ήταν ότι ο Όφη, ενώ φαίνεται ότι ήταν πολύ καλύτερη ομάδα από τον Πανετολικό, γιατί ο Πανετολικός με απογοήτευσε, παρότι ότι κέρδισε. Ήταν ένα μάτς που το κέρδισε και μπράβο που το κέρδισε. Όφη φαίνεται ότι κάτι του λείπει και δεν έκανε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή, Όφη ήταν σαν ομάδα, ήταν καλύτερη με στο γήπεδο. Απλώς δεν έκανε αυτά που πρέπει να κάνει για να πάρει το μάτς. Ήταν λίγο περίεργη όπως το είδε το παιχνίδι. Νομίζω ότι αδίκησε, όπως το είπε, στον εαυτό του. Ήταν κρίμα για τον Όφη αυτή ήταν. Πρώτο παιχνίδι τώρα στο Ηράκλειο για τον Όφη μετά την επιστροφή του. Μετά από 3,5 χρόνια, τελευταίο μάτς, 3 Μαΐου του 2015, Όφη Πλατανιάς 0-3. Πώς το περιμένουν, αν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη κινητικότητα στο Ηράκλειο? Έχεις εικόνα το τι ακριβώς συμβαίνει? Ναι, βέβαια έχω εικόνα, γιατί ζω στο Ηράκλειο και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Ηράκλειο. Κοίταξε, το ζουν έντονα αυτό το παιχνίδι, γιατί όπως είπατε, μετά από 3 χρόνια Όφη ξαναφέρει την έδρα του, ξανά είναι στην κατηγορία που ανήκει, είναι το γήπεδο, ο κόσμος, όλοι το περιμένουν, το μάτι και όχι επειδή είναι μόνο πάω, αλλά δίνει μεγάλη έμφαση ότι είναι ο ΠΑΟΚ και αυτός ο ΠΑΟΚ. Γιατί μην ξεχνάμε ότι ο ΠΑΟΚ τώρα είναι τελείως διαφορετική ομάδα. Και ο κόσμος το περιμένει πώς και πώς, και αφού ζουν στους παλμούς αυτό το μάτς τώρα αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα μάτς δηλαδή που θα έχει ενδιαφέρον. Υπάρχει μία, δεν ξέρω πόσα πράγματα γνωρίζεις ή τι έχεις ακούσει, αλλά καλό είναι να μας βοηθήσεις και εμάς λίγο, που είμαστε λίγο μακριά και δεν έχουμε αντιληφθεί ακριβώς τι γίνεται. Υπάρχει αλλαγή διοκτησιακού στον Όφη, επίκειται τώρα? Τι ακριβώς συμβαίνει και ποιος είναι ο επιχειρηματίας που εμπλέκεται? Γιατί... Ναι, ισχύει αυτό. Είναι φρεσκαριά για να αλλάξει ομάδα πλέον. Οι παλιοί μέτοχοι παραδίδουν τις μετοχές. Είναι ένας άνθρωπος που δεν τον γνωρίζω προσωπικά. Έχω μάθει γι' αυτόν και ξέρω ότι είναι ένας άνθρωπος που θέλει να προσφέρει στην Κρήτη, στην ομάδα αυτή. Έχει μια σχέση με τον Γιώργο του Σαμαρά, που ήταν στην περίοδο που ήταν υπογονιζόταν στην Αμερική. Ένας Έλληνας που μαθαίνω ότι μπορεί να στηρίξει οικονομικά τον Όφη. Έχει την ευχαίρεια να το στηρίξει και είναι ό,τι καλύτερο αυτό να έρχονται τέτοιοι άνθρωποι που να μπορούν, και εσείς το ξέρετε καλύτερα για τη Θεσσαλονίκη. Δεν το συζητάμε. Ναι. Φανταστείτε ότι αυτός ο άνθρωπος που αναγέννησε τον ΠΑΟΚ ήταν ένα άλλος από τον κύριο Σαββίδη. Έτσι λοιπόν ευελπιστούμε κι εμείς να έχει έτσι κάτι ανάλογο σε πιο μικρό μέγεθος, ώστε η ομάδα να πάρει τα πάνω του και να είναι μια ομάδα που
θα προσφέρει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ναι, είναι πάνω στην αλλαγή. Ωραία. Για την ερώτηση που μου κάνατε. Μακάρι από τον Όφη να βρει τον δρόμο του, να είναι ένας οικονομικός παράγοντας που έχει όραμα, να γυρίσει και ο Όφη στην σταθερότητα που μεγαλώσαμε εμείς όταν μεγαλώναμε, τέλος πάντων, που ήταν σε ένα επίπεδο πάρα πολύ ψηλό. Να στηριχτεί και στις ακαδημίες του, γιατί κατά τα ψέματα η Κρήτη βγάζει παίκτες. Για μένα το ιδανικό θα ήταν να υπάρχει ένα συνδυασμό επένδυσης σε ακαδημία και πρώτη ομάδα με παίκτες πρώτης γραμμής, τέλος πάντων. Νομίζω αυτή είναι η φιλοσοφία που θέλει να κάνει και αυτό είναι το σωστό. Μα ακριβώς αυτό είναι το σωστό, γιατί αλλιώς θα πετάει λεφτά ο άνθρωπος δεξιά και αριστερά, χωρίς λόγο. Δεν υπάρχει, υπάρχει κανένας λόγος να το κάνει αυτό. Και δεν θα υπάρχει ποτέ η σύνδεση με την τοπική κοινωνία, αν δεν υπάρχουν παιδιά από τις γύρω περιοχές για να... Μ' αρέσει, γιατί είστε ενημερωμένοι, γιατί το έχετε ζήσει ειδικά στη Θεσσαλονίκη, το έχετε ζήσει έντονα αυτό. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ ΠΑΟΚ χωρίς γηγενείς ποδοσφαιριστές. Δηλαδή καμιά φορά όταν βλέπω μεταγραφές, με πιάνει λίγο το στομάχι. Εγώ θέλω να έχει παραδοσιακά. Ναι, και βλέπουμε ότι το πάει πάρα πολύ καλά αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ. Εμένα τώρα αυτή τη στιγμή, επειδή ασχολούμαι, είναι η καλύτερη ακαδημία στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Όντως είναι, και μακάρι να βγει και αυτό το πράγμα με τις β' ομάδες, γιατί κακά τα ψέματα, αν υπάρχει ένα θέμα στις ακαδημίες, είναι η μετάβασή τους από το παιχνίδι των ακαδημιών στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Και... Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Νίκο, μα χάσει, ευχαριστώ. Νίκο, αφού σου πούμε ότι πρόσφατα που ήμασταν στην Ολλανδία με τον Σταύρο, σε θυμούνται ακόμα στο Φίτεσε. Έχει και... ακόμα προϊόντα σου στην μπουτίκ της του Άρνεμ, της Φίτεσε. Ναι, και είναι εντυπωσιακό ότι 20χρονα παιδιά σε θυμούνται ακόμα. Δηλαδή, όταν έμπαιζε εσύ πριν από 20 περίπου χρόνια στη Φίτεσε, είσαι κομμάτι της ιστορίας. Μετά από 10 χρόνια που δεν παίζεις πλέον ποδόσφαιρο, το έχεις ξεπεράσει ή ακόμα υπάρχουν στιγμές που σου λείπει το να μπεις μέσα και να παίξεις ποδόσφαιρο? Λείπει. Το ποδόσφαιρο είναι το ποδοσφαιριστή, βέβαια δύσκολα ξεπερνιέται αν μπεις στο ένα κομμάτι. Πάντα θα, γιατί ο κόσμος σε αναγνωρίζει σαν ποδοσφαιριστής. Ανακατευθήκαμε με τα διοικητικά, αυτό δεν λέει και πολλά. Ο κόσμος ξέρει σαν ποδοσφαιριστή. Εκεί, δηλαδή στην Ολλανδία για παράδειγμα ή σε άλλες χώρες που πάω, ναι, σε γνωρίζει για αυτά για αυτό που ήσουν, για αυτά που έχεις κάνει. Είναι ωραίο πράγμα. Ασχολείσαι καθόλου? Παίζεις ποδόσφαιρο με φίλους ή το έχεις καταλήψει? Γιατί υπάρχουν πολλοί συμπαίκτες σου που δεν παίζουν καθόλου. Κατά καιρούς ναι, όχι. Μαζευόμαστε αρκετοί ποδοσφαιριστές των μπαλεμάχων του Όφη. Μαζευόμαστε και παίζουμε. Σκοράρεις, το έχεις ακόμα ή... ευτυχώς το έχω ακόμα. Ωραία. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νίκο. Ελπίζω να συναντήσουμε και στο Ηράκλειο, γιατί κακά τα ψέματα είναι από τις έδρες που θέλουμε να πηγαίνουμε. Μια άκρος ποδοσφαιρική έδρα. Να βλέπεις πάντα εγώ με τον ΠΑΟΚ φανόμουν έτσι πολύ όμορφα όταν αγωνιζόμουν. Είτε στην Τούμπα είτε στο Ηράκλειο. Είναι στιγμές που ξέρεις, όταν βλέπεις ασπρόμαυρα με ασπρόμαυρα να ενώνονται, γίνεται ένα χαμός. Είναι πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Υπήρξε ποτέ, Νίκο, θέμα, έστω φιλολογικό, να έρθει στον ΠΑΟ κάποια στιγμή στην καριέρα σου ή ποτέ δεν τέθηκε θέμα? Ναι, εγώ φταίω που δεν ήρθα στον ΠΑΟ, γιατί ο ΠΑΟ μου είχε κάνει την πρόταση να γυρίσω και μου κρατάει ακόμα μούτρα ο προπονητής τότε, ο Αναστασιάδης που ήταν, γιατί είχα συμφωνήσει σε όλα, αλλά μετά με πήρανε λόγω του Γκέραλτ και τη φιλία που είχα, με πήραν από την Ηρακλή και κατέληξε στην Ηρακλή, ενώ κανονικά στον ΠΑΟΚ ήταν να έρθω. Να ξέρεις, εκείνη τη μέρα ανακοινώθηκες εσύ από το Ηρακλή και εγώ μπήκα στο στούντιο μετά να ανακοινώσω το Θέγκο Ταμαφούλε, που είναι, ήταν μία από τις 5 πιο δύσκολες στιγμές μου στην καριέρα μου. Ήμουν έτοιμος να κλάψω, ναι. Είχαμε τότε, ήταν άλλες εποχές, ναι. Αλλά ωραίες εποχές και... Το ευχάριστο είναι ότι βλέπουμε, ρε παιδί μου, ότι εντάξει, τώρα είναι πολύ ωραίο πράγμα να βλέπεις ομάδες έτσι να δυναμώνουν. Γιατί εγώ έχω μια έτσι χαρά που να βλέπω τον ΠΑΟΚ να γίνεται μεγάλος. Και ξέρω και τον και γνωρίζω προσωπικά και τον πρόεδρο της ομάδας, που τον έχω ξαναγνωρίσει, η πιο ιδιαίτερο και πιο ωραίο άνθρωπο στην ποδοσφαιρική μου καριέρα. Που τον γνωρίζοντας σαν άνθρωπο, μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Και μπράβο σας, γιατί σας αξίζει σαν ομάδα.
Και εμείς θέλουμε τον Όφι να είναι πάντα στη Σούπερ Λίγκα και πάντα να είναι σε επίπεδα που τον είχε ο Ευγένιος Γκέραλτ. Όσο μεγαλώναμε, που του έδωσε μια φιλοσοφία ξεκάθαρη και ένα τρόπο παιχνιδιού δικό του. Έτσι ακριβώς. Είναι το α και το μεγάλο στο ποδόσφαιρο, αυτό που παρουσιάζει μια ομάδα, να την εκφράζει, να είναι ταυτότητα, να ξέρεις ότι βλέπεις αυτήν και όλα να έχουν μια συνέχεια. Νίκο, έτσι είναι, παιδιά, συμφωνώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά και ελπίζουμε να τα πούμε στο Ηράκλειο το ερχόμενο Σάββατο. Συνέχεια, να είσαι καλά. Γεια. Ήταν ο Νίκος Μαχλάς, ιστορία του Όφη και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ο πρώτος που έκανε τόσο έντονα την καριέρα του, στο εξωτερικό. Που πρόσφατα, όπως είπε ο Στέργιος πριν, πήγαμε στην μπουτίκ της Φύτεσε και μιλούσαν ακόμα γι' αυτόν.